Διοβόμεση Χριστέ ο Θεός των μεταστάντε εξημών, ανάπαυσον εσ' τα πάντων εσύ των εφρενωμένων, η κατοικία εσύ δοξάζου σου, την θεότητα. Πνευματικοί μου αδελφοί, μη με πειλάθηστε όταν προσεύχεστε. Δεύτε συνάχθητε και αθρίστητε, οι εκβρεύσω ζυγών του Χριστού βαστάσαντες, δάκρυα ράνατε, χείρα σάρατε και βοήσατε. Δέσποτα Χριστέ, συναγίη σου ανάπαυσον, ον μετέσαι εξημών η κέτη σου, τα τούτου παραβλέψατε εγκλήματα. Σούγα των σταυρών επί των νόμων άρας θερμός επικολούθησε, πρεσβείες της ασκόρους και ηχάς και των οσίων και των δικαίων, υπεράγαθε μόνοι πολυέλαια. Την πολυτάραχον θάλασσαν του βίου διαδραμών, το σιωημένη προσέδρα με την πίσω μεταστάς, αλλά εν τη γαλήνη και αϊζώ τρυφή μετά των Αγίων καθοδηγών αυτών, ανάπαυσον Κύριε την ψυχήν του δούλου σου. Οι αίδημος φωνής του Θείου Δαβίδ σήμερο πληρούνται, άνθρωπος λέγουσα, ως η χόρτος σε ημέρε αυτού, ως η άφθος του αγρού ούτως εξανθήσει. Όγας προμικρού εβλέπουμε ζώντα και προσλαλούντα, ιδού πρόκειται νεκρός αηνίκητος άπνος. Εξήλθεν και απήλθεν από τον ενθάδε εκεί, όπου ο μισθός των έργων υπάρχει, όπου η χαρά πάντων των Αγίων, μεθόν ανάπαυσον των δικημένων ο Θεός ως ελεήμων και φιλάνθρωπος. Καθώς είπας Κύριε τη Μάρθα, εγώ είμαι η Ανάστασης, έργο των λόγων ευθύνωνα, εξάδου καλέσας τον Λάζαρο, ούτω και τον δούλο σου δεόμεθα στο σύμμετρο των δικαίων ανάπτυξης, ως μόνος έσπλαχνος και φιλάνθρωπος. Παντού κράτος Κύριε την ψυχήν του δούλου σου ανάπαυσον εις σκηνές των δικαίων, όπου το φως σου καταλάμπει πάση της αξής μόνη πολυέλε. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Κρινώ και οδύρωμαι όταν να ίσω τον θάνατο, και είδον εν της τάφης κοιμένη την κατοικώναν Θεού, πλαστήσαν ημίν ωραιότητα, άμορφων άδοξων μη έχουσα είδος. Ω του θαύματος, τι το περί ημάς, τι το γέγονε μυστήριον. Πώς παρεδόθη τη φθοράν, πώς συνεδεύθη με το θανάτο. Όντως Θεού προστάξεως γέγραφε, του παρέχοντος το μεταστάντη την ανάπαυση. Και νυν και αεί και στους αιώνες των αιώνων αμήν. Δέσποινα πρόσδεξε τα δεείς τον δούλο σου και πλήτρωσε εμάς ο πάσης ανάγκης και θλίψεως. Αμήν Άγιος ο Θεός, Άγιος ο καιρός, Άγιος ο θάνατος ελεύθερος. Ο Θεός συγχωρήσει και ελεήσει αυτό. Ο Θεός συγχωρήσει και ελεήσει αυτό. Πατέρας και την Άγιο Πρωτεπιστάτη Μεγίστος και την Ιερά Επιστασία που ήρθαν εδώ και στην προσοχή του για μας υπεραναπαύσεως της ψυχής του Μακαριστού Πατρός ημών Γέροντος Ιωσήφ. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σεβασμιότητα, διότι εισήλθαμε στο κατοπέδι με την Διονυσιάτικη Επιστασία. Και τώρα κοιμάται ο Γέροντας παρούσης της Διονυσιάτικης Επιστασίας. Και αυτά δεν είναι τυχαία τα γεγονότα. Καθένα έχει τη θέση του. Και σας είπα
ξέρετε, το ημερολόγιο του Γέροντας Ιωσήβ γεννήθηκε. Πρώτη Ιουλίου των Αγίων Αργύρων. Επιμένω γεννήθηκε δεύτερα. Σεβασμιότατοι, αγαπητέ μου γέροντα, καθηγούμενοι της Λονής Βατοπεδίου, θα μας επιτρέψετε και εμάς να εκφράσουμε τη συμπάθεια στην αδελφότητα και στα πνευματικά τέκνα του γέροντος Ιωσήφ για την εκδημία του χθες και για την εξόδια ακολουθία σήμερα, αλλά ταυτόχρονα όχι μόνο τη συμπάθεια, αλλά και εμείς που γευθήκαμε από το δικό του πνεύμα, της ευχαριστίας μας και της ευγνωμοσύνη για τον γέροντα, γι' αυτό ακριβώς που ήταν ο γέροντας ένας αληθινός πατέρας και ένας αληθινός μοναχός. Και φυσικά σήμερα, η μέρα αυτή που, όπως μου είπε ο γέροντας καθοδόν, είναι η μέρα συγκλονιστική για την αδελφότητα και είναι η μέρα, θα λέγαμε, δακρύων, γιατί φυσικά ανεπόρησε, χάσαμε κατά κάποιον τρόπο έναν άνθρωπο πνευματικό, έναν άνθρωπο που έζησε ανάμεσά μας, αλλά ταυτόχρονα είναι και η μέρα παρηγορίας, γιατί ακριβώς ανεπόρησε για τους ουρανούς για αυτό που ήταν προορισμένος. Και μας παρηγορεί για αυτά που ακούσαμε στην ακολουθία, αλλά και γιατί ακριβώς αποκτήσαμε έναν μεσίτη στον ουρανό, έναν καινούριο μεσίτη, ο οποίος θα μεσιτεύει και για τη δική μας πρόοδο και για τη δική μας άνοδο στους ουρανούς. Και για σας γέροντα, και σεβασμιότατε και γέροντα, ο γέροντας Ιωσήφ ήταν ο πατέρας σας, ήταν ο πόλος γύρω από τον οποίο κινήθηκε όλη η ζωή σας από παλιά μέχρι τώρα, και όπως ξέρουμε ο γέροντας είναι η αναφορά της ψυχής μας, η αγάπη μας. Αν θέλετε, είναι ακριβώς ό,τι είναι ο γέροντας είναι και ο υποτακτικός. Όταν χαίρεται εκείνος, χαίρονται και οι υποτακτικοί. Όταν πονάει εκείνος, πονάνε και αυτοί. Και για σας δεν ήταν αυτό. Για μας όμως ήταν το παράδειγμα ενός αληθινού μοναχού. Και όλοι δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί που δεν έχουν αυτή την εμπειρία από τον γέροντα. Έχουμε δεχθεί και την ευλογία του, πήραμε και την ευχή του, ακούσαμε και τον λόγο του, τον παρηγορητικό του λόγο, και οπωσδήποτε όταν ερχόμασταν εδώ στο Άγιον Όρος από μικροί, πάντοτε θα περνούσαμε από το καλύβι του και πάντα θα παίρναμε έτσι δύναμη και πραγματική αγάπη για τον Θεό. Τη μετέδιδε με το ζήλο του, με τα λόγια του και με το παράδειγμά του. Γι' αυτό λοιπόν εκ βάθους ψυχής πραγματικά είμαστε ευγνώμονες σε αυτόν τον άνθρωπο που τελικά τίμησε το Άγιον Όρος. Το εκόσμησε, ο Θεός τον φανέρωσε σε αυτή την εποχή, ο ίδιος λοιπόν όμως του έδωσε και πολλά παθήματα, αλλά ο ίδιος και τον στόλισε και τώρα θα του χαρίσει την αιώνιο ζωή. Και επειδή συνδεόταν πολύ με τον γέροντα Λιλιανό και πολλές φορές όταν ήρθαμε στο Άγιον Όρος, πολλές φορές είχε περάσει από το μοναστήρι μας και πολλές φορές είχαμε συζητήσεις πνευματικές και πρακτικές με τον γέροντα, γι' αυτό θυμάμαι δύο πράγματα από τον γέροντα. Θυμάμαι, και πρέπει να τα πω αυτά έτσι για να τα ακούσουν, ότι ο γέροντας ήταν η μεγάλη του χαρά όταν έβλεπε μοναχούς οι οποίοι αγαπούν τον Θεό. Δεν υπήρχε μεγαλύτερη χαρά να βλέπει άνθρωπο που θέλει την άσκηση, που θέλει την προσευχή και θέλει την αγάπη στον Θεό. Αυτό ήταν ένα χαρακτηριστικό του που το βλέπουμε καθημερινά. Και ένα άλλο που μας έμεινε τουλάχιστον στη δική μας συνείδηση είναι ότι ο γέροντας δεν έχανε, και στις πιο δύσκολες στιγμές που τον είδαμε, δεν έχανε την ειρήνη και την χαρά. Δεν τον είδαμε ποτέ και εδώ και στη Νέα Σκήτη και στα μοναστήρια
και εδώ στο καλύβι του δεν μας μετέδιδε πάντοτε την ειρήνη, τη χαρά και την εμπιστοσύνη στο Θεό. Και